Ντακώστα. Σούτ από τον Ντακώστα, καλό καταπληκτικό γκολ. Ξανά και πάλι βλέπετε, Κεραυνός δεν είχε περιθώριο αντίδρασης. Ο Μπαρτζόκας, ο οποίος βρισκόταν και 1-2 μέτρα έξω από την εστία του, δεν ήταν δυνατόν να διώξει την μπάλα στο σημείο που βρισκόταν. Αν ήταν λίγο πιο πίσω, ίσως θα μπορούσε κάτι να κάνει. Εδώ βλέπετε το σούτ άπιαστο. Και εδώ ξαναβλέπετε και πάλι τον γκολ. Ταχύτητα της μπάλας 112 χιλιόμετρα. Τσιμπλίδης. Σέντρα του Τσιμπλίδη. Η μπάλα θα φτάσει στον Κωνσταντινίδη. Ντακώστα, το σούτ 2-0. Εκπληκτικό και... Βλέπετε. Ντακώστα, ένα σούτ πολύ δυνατό στη δεξιά γωνία του Μπαρτζόκα. Στο 37 το γκολ για τον Ιωνικό, το δεύτερο. Και πάλι με σκόρε τον Ντακώστα, τον Πορτογάλο. Ξαναβλέπετε και πάλι το γκολ 124 χιλιόμετρα.